Όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχουμε το βολταϊκό που έχει συνδεθεί μαζί με το ESP32 και θα μας δείξει τη διαφορά της θερμοκρασίας και της υγρασίας στο ThinkSpeak. Λοιπόν, εδώ πέρα παρατηρούμε τις απαραίτητες πληροθήκες που χρησιμοποιούμε για τον κώδικα. Όπως βλέπουμε, το συνδέουμε με το ίντερνετ και εδώ πέρα μπορούμε να παρατηρήσουμε το ρυθμό του καναλιού μας στο ThinkSpeak. Εδώ πέρα είναι ο ορισμός τύπου του αισθητήρα. Εδώ πέρα βλέπουμε ουσιαστικά τις μεταβλητές της θερμοκρασίας και της υγρασίας. Όλο εδώ ξεκινάει είναι το ξεκίνημα του Serial Monitor και από κάτω βλέπουμε ότι μπορούμε να δούμε τις μεταβλητές της θερμοκρασίας και της υγρασίας όχι μόνο από το Serial Monitor, αλλά μπορούμε να το δούμε και από το ThinkSpeak. Βλέπουμε το κώδικα το οποίο χρησιμοποιήσαμε για τη συσκευή μας. Πρώτα ξεκινάμε με τα δύο pin που πήραμε, που χρησιμοποιήσαμε το αναλογικό pin που είναι το α5, αλλά και το ψηφιακό που είναι το 12. Εδώ πέρα βλέπουμε τα χρόνια.